Πιάστα τώρα. Πού είσαι, φιλαράκο? Φιλαράκο? Βασίλης, Βασίλης. Με το σκούπο, ρε. Με το σκούπο. Με το σκούπο, ρε. Μπράβο από μέσα. Α, το βλέπω. Ωραία. Δώσε, δώσε. Τέλος, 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 όπα. Όχι. Να μας δεις τώρα που είναι νερά μας όμως. Ψάρια έχει μέσα! Αριστερά. Πού πάει, τι πάει. Κάνεις μου στην εκτίμηση. Εντάξει. Όπα, όπα, σκάβει, σκάβει, σκάβει. Σκάβει. Πού είναι ο Γιώργος με το Βιτά? Πού είναι ο Γιώργος με το Βιτά? Έχω να δηλώσω ότι ο Παπαχαραλέμπους είναι κότα. Δεν το έχει βάλει πουθενά το άμα. Κότα. Σε λίγο θα δει το ψέματα λέει. ...16 Δεκεμβρίου 2007, ώρα 1 και 4, μετά μεσημβρίας. Πάμε τώρα μαζί ρε μαλάκα. Θα παρακολουθήσουμε show του Παπαχαραλέμπου Παναγιώτη. Άλλη θα πάμε στο στρίψο, θα μου δεις. Και δεν πάμε τώρα γνωστά λες. Θα πάμε δύο. Μία πριν και μία μετά. Θα τη δούμε ρε μαλάκα πως είναι. Τι να φαίνεται ρε μαλάκα, δεξιά θα κατεβεί. Γιατί το τραμάγιο. Θα το φέρει τούμπα μαλακιά. Ήρθε και το ρίξω μαλάκα σώμα να μην μόνο. Θα εργαστεί, έτσι. Δεν ξέρω σημαίνει εργάτη. Εγώ δεν μπορώ να τραβάσω το νούμερο. Όλοι από εκεί με το πλάτη. Κλείσε μα! Θα το ξυλώσω όλο δηλαδή. Φέρω. Από μαλάκα φύτησε μου. Μπράβο! Έλα! Ωραίος! Έλα το νερό! Θα του δώσει λίγο κλίση στο χώμα, στον άχομαι και λίγο κλίση. Άγγελε, βάλτε σε κλίση κάπου. Άγγελε, πού είσαι? Άγγελε! Τώρα μην υπάρχει. Ωραίος! Γι' αυτό με το βάζω μοκέτα κάτω, κατάλαβες, δεν έχω λάθος.
Λελό, εγώ έχω λάθος το κάνω. Είδες μαλάκα τον εγκέφαλο. Τι να πάει με τον εγκέφαλο μου στο νερό μέσα. Άγγελε, βάζω εκεί πέρα. Εκεί είμαστε, εκεί. Μόνο έτσι θα φύγει το νερό. Πού πάνε στο πέτο, φέρες τα πράγματα, τι τρέχεις από εκεί. Κάπα, απολύες. Και αυτό είναι και λάστη, ρε, τίποτα θέλω, δεν και τι φτιάχνει.